Μια εκδρομή στο Λαύριο δεν θα σε απογοητεύσει ποτέ. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν εδώ. Η διαδρομή είναι ωραία βόλτα ανεξαρτήτως αφετηρίας. Σε περίπου 45 λεπτά έφτασες. Το Λαύριο με τη μακραίωνη ιστορία είναι γνωστό από την κλασική αρχαιότητα για την εξόρυξη ασημιού αλλά και το αθηναϊκό τετράδραχμο. Στο Λαύριο οι επιλογές είναι πολλές. Πριν πας σε ένα από τα καφέ της πόλης, κάνε μια βόλτα στο Φοινικό δάσος. Ο φοινικόκηπος στις παρυφές της πόλης δημιουργήθηκε στα τέλη του 19ου αιώνα. Αυτό το δάσος από περίπου 400 φοίνικες λειτουργούσε ως βιολογικός καθαρισμός του Κυπριανού, δηλαδή του οικισμού μεταλλορύχων από το τέλος του 19ου αιώνα. Με το όνομα δανεισμένο από τη λαϊκή μούσα, το νεοκλασικό κτίριο Ευτέρπη ήταν το σημαντικότερο κέντρο ψυχαγωγίας των κατοίκων από το 1893. Το διατηρηταίο νεοκλασικό κτίριο κτίστηκε από τη γαλλική εταιρεία Λαυρίου για να στεγάσει την ομώνυμη φιλαρμονική της ορχήστρα. Η συνολική του επιφάνεια είναι 340 τετραγωνικά μέτρα και αποτελείται από δύο χώρους, την αίθουσα εισόδου με το φουαγέ και μια μεγάλη αίθουσα που στέγαζε το κυρίως θέατρο με τη σκηνή. Στο βορειοανατολικό όριο της πόλης είναι το τεχνολογικό πολιτιστικό πάρκο. Ουσιαστικά πρόκειται για τις εγκαταστάσεις της πρώην γαλλικής εταιρείας μεταλλευμάτων που είχε ιδρύσει ο Ιταλός Giambattista Serpieri το 1864. Και μόνο ότι θα βρεθείς σε μια βιομηχανική εγκατάσταση του 19ου αιώνα είναι καλό κίνητρο. Εδώ κατέληγαν μεταλλεύματα από βάθος 165 μέτρων μέσα από στοές περίπου 5 χιλιόμετρων. Σώζεται μεταξύ άλλων το μηχανοστάσιο του Φρέατος με ολόκληρο το μηχανισμό του, το μηχανουργείο εξυπηρέτησης του συγκροτήματος, η βίλα Σερπιέρη και το σπίτι του διευθυντή της μονάδας. Το λιμάνι στο μεταξύ δεν έχει φύγει, σε περιμένει. Έχει ωραία περατζάδα να την περπατήσεις και να επιλέξεις πού θα πιεις καφέ.
Το πρώτο κτίριο του νεότερου Λαυρίου κτίστηκε το 1864 στο λιμάνι για να στεγάσει τα γραφεία και το σπίτι του διευθυντή της εταιρείας Σερπιέρι. Από το 1987 στο κτίριο αυτό στεγάζεται το Δημαρχείο. Τα καράβια από εδώ έρχονται και φεύγουν. Οι περισσότεροι τώρα που έχει ζεστάνει για τα καλά ο καιρός έρχονται στο Λαύριο για να φύγουν, να μπουν στα πλοία για τα κοντινά Κυκλαδονήσια, την Τσιά και την Κύθνο. Το Λαύριο όμως, όποιος το βλέπει έτσι σαν απλό πέρασμα, το αδικεί, διότι έχει πολλά να προσφέρει. Θέλει μόνο ανοιχτό μυαλό. Τώρα νομίζω πως είναι η κατάλληλη στιγμή για ένα ουζάκι και ψαράκι ή ό,τι θαλασσινό τραβάει η όρεξή σου. Μη βιαστείς όμως να πληρώσεις το λογαριασμό για να πάρεις το δρόμο του γυρισμού. Κρίμα θα είναι. Μείνε λίγο ακόμα. Το Λαύριο έχει κι άλλα να δώσει. Ο ήλιος είναι ακόμα ψηλά. Το Λαύριο και η ευρύτερη περιοχή Λαυριωτικής είναι ανεξάντλητη. Μπορείς να συνδυάσεις την απόδραση και με μια βουτιά, αφού το καλοκαίρι είναι πλέον εδώ.